Η πρωινή τροπική βροχή ήταν απρόσμενη και πολύ δυνατή. Ο καιρός στα στροφάδια, όταν φυσάνε οι νοτιάδες, γίνεται πολύ δύσκολος, ακόμη και για τους ναυτικούς. Όμως, το καστρομονάστηρο της Θεοτόκου της Παντοχαράς δεν καταλαβαίνει τίποτα από καιρό. Αργότερα θα ανακαλύπταμε ότι σε αυτό το ωκεάνιου τύπου σύμπλεγμα, με τα δύο έρημα και απομονωμένα νησάκια, καθώς και κάτι ξέρες, υπάρχει ένα καταφύγιο άγριας ζωής. Οι λίγες κότες του Παπαγρηγόρη συμπληρώνουν την ορνηθοπανίδα των νησιών. Πάρης, φίλος και συνασκητής του Παπαγρηγόρη. Ακοές πλήθους οσιακών μορφών, που μπορεί να ανήκουν όλες τους πια στην αιωνιότητα, μα με τον τρόπο τους συνεχίζουν ακόμη να διαρκούν, κυκλοφορώντας μυστικά στον πολυαγαπημένο τους τόπο. Εκεί ακριβώς όπου αφιέρωσαν νιάτα, μόχθο, υδρότα, δάκρυ, αίμα, ζωή ολόκληρη και έτσι συσσωματώθηκαν οργανικά με το τοπίο στους αιώνες. Ο αέρας, εκτός από τα δέντρα, τις καλαμιές και τους βράχους, λαξεύει εδώ και τις ψυχές των ανθρώπων. Είχε έρθει η ώρα για το αιωνόβιο κεδροδάσος, η αγαπημένη βόλτα του Πάτερ Σεραφείμ, που θα κατέληγε στη σπηλιά του Αγίου Διονυσίου. Πυκνότατη βλάστηση, μεγαλοπρεπή δέντρα, εντυπωσιακά σε μέγεθος γιουνιπόρους φοένικα, επικυρίαρχα σήμερα του τόπου, καθυποβάλλουν με την επίμονη αντοχή τους στους αέριδες και την μυστικιστική τους διάθεση να κλείνουν το δρόμο στους αμοίητους. Θα έλεγε κανείς ότι, όπως και ο Παπαγρηγόρης, έτσι και αυτά δεν επιθυμούν επισκέπτες στην επικράτειά τους. Ο Άγιος Διονύσιος ξεκίνησε περίπου στα 1576 για ένα ταξίδι στους Αγίους Τόπους. Έτσι βρέθηκε στον Πειραιά αναζητώντας καράβι. Το ταξίδι του όμως τελικά είχε άλλο προορισμό. Ο Αρχιεπίσκοπος Αθήνας, Νικάνορ, τον πείθη να τον χειροτονήσει Αρχιεπίσκοπο Αίγινας. Οι λίγοι Αιγινίτες που είχαν απομείνει εμψυχώθηκαν από τον Άγιο που έμεινε κοντά τους περίπου 1 χρόνο. Η νοσταλγία του Διονυσίου Σιγούρου για τα στροφάδια και το μοναστήρι της Αναφωνήτριας τον ξαναφέρνουν πίσω στη Ζάκυνθο.
Ο Παπαγρηγόρης προτιμά να συνομιλεί με τα ζωντανά του. Δέσμιος του αγαπημένου του νησιού στην απεραντοσύνη του πουθενά, ή μάλλον απολύτως ελεύθερος στην άπλα του παντός. Δίπλα στα παρατημένα τροχόσπιτα εφοπλιστών και βιομηχάνων της δεκαετίας του 60 που ερχόντουσαν εδώ για κυνήγι, η συζήτηση ανοίχτηκε πολύ και έφτασε μέχρι την αρχαιότητα. Έργα, λέει, που απειγόριζαν ο Περικλής και ο Πραξινέλης και επίσαν ο Ήκτινος Σοφιδίας και ο Καλλικράτης. Ο Καλλικράτης. Ο μεγάλος γλύπτης Σοφιδία. Πέθανε στη φυλακή. Φυλακή πέθανε. Το έχετε ακούσει? Ναι. Εγώ το έχω διαβάσει. Ναι. Το κελί του ασκητή μέσα στο μοναστήρι. Ο Παπαγρηγόρης δεν φοβήθηκε τις δρογμές και τα τσακίσματα του μεγάλου σεισμού το 1997. Γεμάτο με κιάλια και άλλα μανόμετρα, όπως τα έλεγε και ο Εγγονόπουλος. Ζωσμένος με τη μοναχική του ζώνη, ζει κατάμονος. Περιμένει το καράβι της σωτηρίας του μια μέρα. Ο Εσπερινός είναι ένα καταφύγιο από την κούραση της ημέρας. Ότι έτυχε η προσευχή μου εν τες ευδοκίες, αυτό κατεφώτισαν επόμενα πέτρα συγκρίτερα του. Είσαι με κατά διοχόντων με, ότι εκρατεώθησαν υπέρ. Εξάγαγε φυλακή στην ψυχή μου, του εξομολογήσαστε το όνομα σου. Εμέ υπόμενος η δίκαιη. Είμαστε στο εσωτερικό της σκήτης του Αγίου Διονυσίου. Εδώ βλέπετε το εικόνισμα με το καντιλάκι. Αισθανθήκαμε πολύ όμορφα όταν συνειδητοποιήσαμε ότι κάτω από την εικόνα του Αγίου στη σπηλιά που προσκυνήσαμε υπήρχε μια φωλιά από αρτέμιδες. Φωλιά με νεοσό, ο οποίος ήταν και σε αρκετά προχωρημένο στάδιο ανάπτυξης. Ο Δημήτρης ήταν ο άνθρωπος που φρόντιζε την τράπεζα σε όλη τη διάρκεια της διαμονής μας. Αληθινός μάστορας της γεύσης. Ο Πάρης έδωσε το σινιάλο για ξεκούραση. Ο Άγιος Διονύσιος από την πρώτη στιγμή της κουράς του εξέλεξε ως μοναστήρι της μετάνοιάς του την αυτοκρατορική μονή της μεταμορφώσεως του Σωτήρος ή της Παναγίας της Παντοχαράς των Στροφάδων. Η φροντίδα του Αγίου για τα πλωτά νησιά
μετά την επιστροφή του στη Ζάκυνθο ήταν συνεχής. Φρόντιζε το μοναστήρι έως ότου πραγματοποιήθηκε η επιθυμία του να ταφεί στα στροφάδια όταν κοιμήθηκε το 1622. Όσα κοιμήλια και εικόνες σώθηκαν βρίσκονται στο Μουσείο της Μονής στη Ζάκυνθο. Η πόρτα του κάστρου βαριά, ασπίδα κάποτε από αγαρινούς και πειρατές. Λίγα χρόνια μετά την ανακομιδή του Λειψάνου, αυτό βρέθηκε άθικτο από τον πανδαμάτορα Χρόνο. Το Λείψανο μένει εκεί μέχρι τις 19 Αυγούστου 1717, χρονιά που έγινε η μεγάλη επίθεση των Αγαρινών, οι οποίοι σκότωσαν σχεδόν όλους τους μοναχούς. Μόνο 2 κρυμμένοι στο Λόγκο πήραν το Λείψανο του Αγίου και το έφεραν στη Ζάκυνθο. Από τότε μέχρι σήμερα παραμένει στο νησί του προστάτης και πολιούχος. Απέναντι τα κάτω στροφάδια, η Άρπια. Οι πολεμίστρες κοιτάνε την θάλασσα.